Hi everyone, welcome to today's video. Ready for a fun challenge? We're diving into the world of personal details. Here's how it works. I'll give you an answer and it's your job to guess the question. Think you're up for it? Let's get started and see how you do. Με λένε Ιωάννα. Πώς σε λένε? Με λένε Ιωάννα. Είμαι 30 χρονών. Πόσων χρονών είσαι? Είμαι 30 χρονών. Είμαι από την Ελλάδα. Από πού είσαι? Είμαι από την Ελλάδα. Μένω στην Αμερική, στην Καλιφόρνια. Πού μένεις? Μένω στην Αμερική, στην Καλιφόρνια. Η διεύθυνσή μου είναι Παρού 3. Ποια είναι η διεύθυνσή σου? Η διεύθυνσή μου είναι Παρού 3. Το κινητό μου είναι 123 45 67 890 και το σταθερό μου είναι 210 89 12 345. Ποιο είναι το τηλέφωνό σου? Το κινητό μου είναι 123 45 67 890 και το σταθερό μου είναι 210 89 12 345. Η οικογένειά μου έχει 5 μέλη. Πόσα μέλη έχει η οικογένειά σου? Η οικογένειά μου έχει 5 μέλη. Σπουδάζω πληροφορική. Τι σπουδάζεις? Σπουδάζω πληροφορική. Είμαι δικηγόρος. Τι δουλειά κάνεις? Είμαι δικηγόρος. Μιλάω αγγλικά, ελληνικά και ισπανικά. Ποιες γλώσσες μιλάς? Μιλάω αγγλικά, ελληνικά και ισπανικά. Awesome! That's a wrap on today's practice with asking and answering questions about personal details. Keep practicing to sharpen your skills, and don't forget to use these questions in real conversations. It's the best way to improve. If you found this video helpful, be sure to like, subscribe, and share it with others who'd enjoy it too. Thanks so much for watching, and I'll see you next time. Bye for now.